Καλημέρα, τι κάνετε, πώς είστε? Εύχομαι να είστε καλά, εύχομαι να περνάτε πάρα πολύ καλά. Εμείς αλλαγή σκηνικού, έχουμε να πούμε πάρα πολλά σε αυτό το βίντεο. Αλλάξαμε σπίτι, ναι, ήταν κάτι που έπρεπε να γίνει εδώ και πάρα πολύ καιρό και επιτέλους έγινε. Σε αυτό να ευχαριστήσω έτσι δημόσια και φίλους που ήταν δίπλα μας και μας βοήθησαν πάρα πολύ στο κομμάτι της μετακόμισης. Έχω κάποια ελάχιστα βίντεο το πώς ήταν το σπίτι όταν μετακομίζαμε εκείνη τη μέρα, δηλαδή που παίρναμε και τα έπιπλα και τα τέτοια, νομίζω. Θα σας τα βάλω έτσι λίγο να δείτε τι επικρατούσε εκείνες τις μέρες, γιατί πραγματικά ήταν πάρα πολύ πιεστικές. Ήταν λίγο πριν από τη βάφτιση, οπότε ήταν πολύ πιεστικά τα πράγματα και πάρα πολύ δύσκολα. Ζοριστήκαμε, κουραστήκαμε, αλλά τα καταφέραμε. Κάναμε και τη μετακόμιση, κάναμε και τη βάφτιση, που πολλοί νομίζαν ότι δεν θα τα καταφέρναμε. Μία ερώτηση σε πολλούς ήταν γιατί δεν άλλαζα την ημερομηνία της βάφτισης. Την ημερομηνία της βάφτισης την είχα κανονίσει εδώ και 1 χρόνο. Δεν μπορούσα, λόγω μιας μετακόμισης η οποία απλά προέκυψε, δεν ήταν στα πλάνα μας για εκείνο το διάστημα, να γυρίσω και να αλλάξω ημερομηνίες στην εκκλησία, στους επαγγελματίες του στολισμού, τους φωτογράφους, όλους αυτούς, τους νονούς. Δεν μπορούσα να αλλάξω ούτε τα προσκλητήρια τα οποία είχαν εκτυπωθεί ήδη και είχαν σταλεί, οπότε η μετακόμιση απλά προέκυψε. Και έτσι μετακομίσαμε σε πολύ γρήγορες συγκυρίες. Θα σας δείξω το νέο σπίτι, έχουμε να κάνουμε πολλές αλλαγές στο νέο σπίτι. Κάποια πράγματα που θέλαμε να τα κάνουμε στο προηγούμενο θα γίνουν τελικά σε αυτό το σπίτι. Οπότε έχουμε να δούμε πολλά πράγματα μαζί. Περιμένω τώρα ειδοποίηση για κάποια έπιπλα από τα μαγαζιά τα οποία επικοινώνησα μαζί τους. Αν όντως υπάρχουν, θα είναι στα χρώματα που τα θέλω, έτσι όπως τα θέλω να έρθουν. Οπότε έχουμε αρκετό δρόμο σε αυτό μπροστά μας και θα σας πω και το λόγο που αλλάζουμε κάποια έπιπλα, όχι όλα. Όπως βλέπετε πίσω το σκηνικό με το έπιπλο τηλεόρασης και αυτά δεν έχει αλλάξει. Τα είχα αγοράσει ακριβώς ώστε να ταιριάζουν σε κάθε σπίτι που θα πάω ενδεχομένως. Ελπίζω το επόμενο να είναι το δικό μου σπίτι, να μην χρειαστεί να κάνω άλλη μετακόμιση, γιατί είναι τόσο πολύ αγχωτικό όλο αυτό. Όσοι το ζείτε κάθε λίγο και λιγάκι, χαρά στο κουράγιο σας, πραγματικά. Πολύ δύσκολο το κομμάτι μετακόμιση, και ειδικά όταν έχεις και 2 μωρά παιδιά, ακόμη πιο δύσκολο. Δεν θέλω καν να το ξανασκεφτώ αυτό το πράγμα. Αυτά. Σε λίγες μέρες ξεκινάνε τα σχολεία. Εύχομαι καλή σχολική χρονιά σε όλα τα παιδάκια. Αυτό είναι ένα βίντεο εισαγωγής για το τι θα ακολουθήσει τη φετινή χρονιά και μαζί. Θα έχουμε αρκετό χρόνο ώστε να τα πούμε, ώστε να δείξουμε νέα πράγματα, να βάλουμε νέες ιδέες και φυσικά έρχονται πολλά πράγματα τα οποία ανυπομονώ και εγώ, να ζήσω μαζί σας. Τώρα τα κάνω λίγο έτσι γρήγορα τα πράγματα, γιατί έχω κάποια κλεισμένα ραντεβού και πρέπει να πάω και είμαστε δύσκολα. Αυτό με τα ραντεβού και πότε θα βρεις ραντεβού και να κάνεις κάποια πράγματα. Η γραφειοκρατία μας έχει φάει σε αυτή τη χώρα, νομίζω το καταλαβαίνετε.
Ωστόσο, για την νέα σχολική χρονιά έχουν έρθει και για τα δικά μου τα παιδάκια πραγματάκια. Πάμε να σας τα δείξω. Είναι τα πρώτα, γιατί ακόμα τις σχολικές λίστες δεν τις έχω στα χέρια μου, ώστε να ξέρω τι θα πάω να αγοράσω και για τον παιδικό και για το σχολείο του μεγάλου. Έχουμε να τους πάμε και για κούρεμα. Θα χάσει ο μικρός μου αυτά τα υπέροχα μπουκλάκια του, τα οποία πραγματικά δεν θέλω, αλλά τι να κάνω. Έχουμε πάρα πολλά να κάνουμε πάντως, πάρα πολλά και έχω αγχωθεί και μόνο που τα σκέφτομαι. Πάμε να σας δείξω όμως τις τσάντες που έχουν έρθει ήδη για τα παιδάκια μου. Για τον μεγάλο έχει έρθει δώρο από κάπου, δεν μπορώ να πω πού. Δεν είναι από κατάστημα ή κάτι, είναι από εκεί που δουλεύει τέλος πάντων ο μπαμπάς μας. Και η άλλη την πήρα προχθές, αν θυμάμαι καλά, γιατί με το ζόρι τη βρήκα σε όλη την αγορά, ούτε καν μέσα στο ίντερνετ δεν υπάρχει μόνο με ροδάκια, αν θυμάμαι καλά, οπότε πάμε να σας τις δείξω. Ο μεγάλος μου γιος που λέτε φέτος θα πάει Δευτέρα Δημοτικού. Πέρσι μία τσάντα μας ήρθε από την ονά του και μία πάλι από τη δουλειά του μπαμπά μας. Οπότε τις είχαμε και λίγο παίζαμε, μπορώ να πω. Φέτος θα πάει Δευτέρα Δημοτικού, οπότε έχει έρθει αυτή η τσάντα. Δεν ξέρω πώς τη βλέπετε. Είναι της Must, είναι πάρα πολύ στιβαρή τσάντα. Μας είχαν δώρο μέσα και τετράδιο και κασετίνα, που είναι από αυτές που έχουν τα πάντα μέσα. Ξέρετε. Οπότε θα βολευτούμε για άλλη μια χρονιά. Πάρα πολύ καλά. Και να δούμε τι θα ζητήσει και η κυρία τώρα από φακέλους και όλα τα συναφή. Για τον μικρό έχω πάρει αυτήν εδώ, τη Skip Hop. Ίσως πάρω άλλη μία. Ίσως δηλαδή να πάρω μία λίγο πιο οικονομική ίσως για το σχολείο και αυτήν να την κρατήσουμε για βόλτες και για τέτοια, γιατί του έχω παγουρίνα και κάποια θερμό που βγάζει αυτή η εταιρεία και τα βολεύτηκα πάρα πολύ όσο ήταν πάρα πολύ μωράκι και πηγαίναμε στην παραλία, σε βόλτες. Είχα πάρει 2 κιόλας, για να έχω στο ένα το φαγάκι του, στο άλλο τη φρουτόκρεμά του, ή να είναι και τα 2 με φρουτόκρεμα, έτσι ώστε να διατηρείται. Είναι απλή τσαντούλα, δεν έχει κάτι ιδιαίτερο, ούτως ή άλλως ένα ζευγάρι φορμίτσες θα έχουν μέσα. Και είπα να του τα έχω έτσι λίγο σετ, αφού είχα πάρει το παγουρίνο και το θερμουδάκι, να έχει και αυτό. Το θερμουδάκι εννοείται ότι δεν θα το χρησιμοποιήσει τώρα, γιατί στο σχολείο θα τους έχουν και σύντηση με ειδική διατροφή από παιδίατρο και κάτι τέτοια. Κάτι τέτοια μου είπανε, ακόμα δεν έχω επικοινωνήσει με τη δασκάλα. Περιμένω για να ξεκινήσουμε την προσαρμογή του μικρού στον παιδικό. Αγχώνομαι πάρα πολύ και γι' αυτό. Πάμε να σας βάλω μερικά πλανάκια από το τι γινότανε στο παλιό σπίτι με τη μετακόμιση. Πραγματικά ένα χάος. Το μόνο που με ένοιαζε είναι απλά να σηκωθώ να φύγω από εκεί. Εδώ. Έχω φρικάρει και έχω και έναν μπόμπιρα να κλαίει. Τέλεια! Η κατάσταση έχει ως εξής. Έχουν μείνει εδώ πέρα αυτά εδώ που είναι καλλιντικά και τέτοια. Αυτή η σιρταριέρα δεν θυμάμαι τι έχει μέσα, αλλά είναι μικροπράγματα, οπότε θα τα χώσω σε μία τσάντα απλά. Αυτή είναι άδεια. Από εδώ έχει λίγα ρουχαλάκια του μωρού, αλλά αυτή η σιρταριέρα θα φύγει στη μαμά μου. Και έχει αυτά εδώ τα λίγα πράγματα και πάνω. Αυτές είναι οι σακούλες που λέει ο Τόλης, για το πώς θα τις φέρουμε. Οι κρεμάστρες. Όλα τα υπόλοιπα είναι άδεια, απλά είναι ανακατεμένο το σπίτι τώρα. Η ντουλάπα που πρέπει να... είναι άδεια αυτή η ντουλάπα. Εδώ πέρα άδειασα το γραφείο, πρέπει να βρω ένα κουτί να τα βάλω όλα μέσα. Εδώ πέρα κατέβασαν την τηλεόραση από εδώ, που ήταν στη βάση, που φαγώθηκε. Εδώ πέρα βλακίες των παιδιών και εδώ πέρα κι άλλα μαξάκια εννοείται.
Και από εκεί πίσω έχει και άλλα παιχνίδια. Ναι, έχουμε και άλλα παιχνίδια. Και μετά έχουν μείνει μικροπράγματα, ρε παιδί μου, δεν έχει κάτι άλλο. Όλα τα υπόλοιπα είναι έπιπλα που έχουν μείνει. Εδώ πέρα είναι η συρταριέρα του Φάνη που νομίζω είναι άδεια. Μόνο τα ισόρουχα, όχι ούτε τα ισόρουχα το άφησα. Τα έπιπλα που έχουν μείνει για να πάρθουνε. Και διάφορα μικροπράγματα αυτά. Πάει. Τελείωσε. Φύγαμε. Εντάξει, τελείωσε σχετικά, αλλά ακόμα είναι χάος. Αυτό ήταν το βιντεάκι μας για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Ελπίζω να έδωσα κουράγιο σε όσους έχουν αυτό το θέμα με τη μετακόμιση. Πραγματικά εγώ δεν μπορούσα να συγκεντρωθώ στην μετακόμιση, γιατί όπως σας είπα είχα και τη βάφτιση, οπότε τρέχανε όλα παράλληλα και ήμουνα σε φάση μήπως να φωνάξω να μου τα μαζέψουν κάποιοι, γιατί δεν μπορώ να τα μαζέψω όλα αυτά μόνη μου, είχα τρελαθεί. Ακόμα ψάχνω πράγματα, γιατί αμέσως μετά από τη μετακόμιση και τη βάφτιση έπρεπε να επιστρέψω στη δουλειά και ήταν πολύ δύσκολα τα ωράρια ώστε να καθίσω να ασχοληθώ με τα πράγματα που είναι στην αποθήκη και πάλι και που φτιάξαμε λίγο την αποθήκη τώρα, πάλι ακόμα δεν βρίσκω πράγματα. Σας τα λέω, μπας και βγουν από μέσα μου, μπας και συγκεντρώσω τον εαυτό μου να καθίσουμε να τα κάνουμε, γιατί δεν με βλέπω καλά. Υπάρχουν και πράγματα τα οποία θα τα χρειαστούμε στο σχολείο και πρέπει να τα βρω, να τα έχω για τον μεγάλο. Δεν έχω καθίσει καθόλου να ασχοληθώ με το τι έχουν οι κούτες μέσα. Ασχολήθηκα μόνο με τα ρούχα μας, να δω ποια είναι χειμερινά, ποια είναι καλοκαιρινά, που θα μπει το ένα, που θα μπει το άλλο, πώς θα είναι. Και πάλι επειδή μας λείπουν ντουλάπες, είχαμε ντουλάπες στο παλιό το σπίτι, αλλά δεν χωρούσε εδώ πέρα, η μία τουλάχιστον. Έχουμε τη μία στημένη, την άλλη την έχουμε βάλει στην αποθήκη και έχουμε βάλει πράγματα εκεί, γιατί εδώ πέρα δεν βόλευε και θα σας πω και το λόγο. Ο λόγος δηλαδή που ανοίγω τα βίντεο αυτά και που θα κάνουμε αυτό το ταξίδι μαζί είναι για να σας δώσω να καταλάβετε πώς μπορούμε να οριοθετήσουμε το χώρο μας και πώς μπορούμε να έχουμε μπόλικους αποθηκευτικούς χώρους χωρίς να έχουμε πολλά έπιπλα γύρω μας. Και έχουμε να φτιάξουμε και την είσοδο εδώ πέρα, το έπιπλο εισόδου, γιατί τελικά ανακάλυψα ότι αυτό που είχα δεν μου φτάνει, ήταν της γιαγιάς μου. Το είχα και εκεί πέρα στην είσοδο, αλλά επειδή είχα και άλλα έπιπλα εκεί πέρα, οπότε βολευόμουν αλλιώς στους χώρους της αποθήκευσης. Δεν είχα αποθήκη εκεί πέρα, τα είχα όλα μες στο σπίτι. Ήτανε πάλι κάτι το οποίο με άγχωνε και μου δημιουργούσε στρες. Οπότε τώρα είμαι λίγο πιο χαλαρά και αισθάνομαι λίγο πιο καλά. Οπότε έχουμε να κάνουμε ένα μεγάλο ταξίδι φέτος μαζί. Αλλά σας είπα, περιμένω τις απαντήσεις από τους επαγγελματίες πότε θα είναι διαθέσιμα τα έπιπλα. Γιατί δεν είναι διαθέσιμα αυτά που θέλω. Είναι εξαιρετικό αυτό, πάρα πολύ εξαιρετικό. Πάμε για τις γραφειοκρατίες τις σημερινές. Πάμε να τελειώσουμε κάποιες δουλειές τις οποίες δεν έχω τελειώσει. Εύχομαι στο επόμενο βίντεο, το οποίο θα είναι αρκετά σύντομα, να έχουμε πιο όμορφα πλανάκια. Και έρχονται και πολλά νέα πράγματα στη σελίδα μου με τα χειροποίητα. Όσοι ξέρετε ότι είμαι χειροτέχνης, έχω σελίδες τις οποίες τρέχω από κοσμήματα, δωράκια, μέχρι και τις μπομπονιέρες της βάφτισης μόνη μου τις έκανα. Θα σας τις δείξω και αυτές στο επόμενο βίντεο και θα σας πω τι έγινε και με τη βάφτιση στο επόμενο βίντεο, γιατί τώρα ο χρόνος δεν μου φτάνει. Καλή συνέχεια σε όλους. Εύχομαι να τα πούμε πολύ σύντομα. Καλή σχολική χρονιά σε όλα τα παιδάκια. Με το καλό να ξεκινήσουν τα σχολεία. Όσα μωράκια πάνε σε βρεφικούς σταθμούς, λίγο υπομονή. Όλα θα περάσουνε. Και στους υπόλοιπους, καλή σας μέρα.